Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στο Λαπτόπολη, στο εργαστήριό μας, στην ΚΑΠΑ Καρτάλη 131, στο Βόλο. Λοιπόν, σήμερα έχουμε να σας παρουσιάσουμε ένα διαφορετικό σέρβις πάνω σε ένα λάπτοπ. Λοιπόν, συγκεκριμένα έχουμε πρόβλημα με τα πλαστικά ενός Lenovo. Το συγκεκριμένο λάπτοπ, να πούμε ότι είναι μόλις 3 ετών, και όμως έχει αυτά τα σημάδια τα οποία θα δούμε από κοντά γυρίζοντας την κάμερα. Η βασικότερη αιτία δεν είναι κάποια πτώση ή κάτι το οποίο έκλεισε μέσα στο καπάκι για να σπάσουν τα πλαστικά. Η βασικότερη αιτία αυτής της ζημιάς είναι το γεγονός ότι υπήρχε έλλειψη καθαρισμού. Κατά τη διάρκεια που το ένα λάπτοπ έχει σκόνη, αυτό οφείλεται στον αναμυστήρα ο οποίος ρουφάει προκειμένου να κρυώσει τη μητρική, μαζεύει, συσσωρεύει πάνω στους μεντεσέδες διάφορα χνούδια και σκόνη. Αυτό έχει την ικανότητα να σφίξει το μεντεσέ, με αποτέλεσμα να ξεριζωθούν οι φωλιές από τα πλαστικά. Λοιπόν, όλα αυτά, αν σας δυσκολεύουν να τα καταλάβετε, θα γυρίσω την κάμερα έτσι ώστε να δούμε από κοντά, γιατί ως γνωστόν μία εικόνα 1000 λέξεις. Λοιπόν, μισό λεπτό. Να το λοιπόν το Lenovo laptop το οποίο μας παρέδωσαν, ένα αρκετά καλό laptop. Λοιπόν, δείτε τα πρώτα σημάδια. Μισό λεπτό, να γυρίσω και την κάμερα. Λοιπόν, να το δείτε εδώ, βλέπετε, έχουμε σπασμένα τα παξιμάδια, έτσι, ξεριζωμένες οι φωλιές, με αποτέλεσμα η οθόνη να είναι στον αέρα. Ευτυχώς για μας η οθόνη δεν έχει σπάσει, έτσι, όπως βλέπετε. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Κατά τη διάρκεια αυτού του σέρβις θα πρέπει να ανοίξουμε το λάπτοπ, να κάνουμε έναν εσωτερικό καθαρισμό, να μαλακώσουμε σίγουρα τους μεντεσέδες και ή θα αντικαταστήσουμε τους μεντεσέδες και το καπάκι της οθόνης, ή σε περίπτωση την οποία δεν πάρουμε την οικονομική έγκριση θα προσπαθήσουμε να επέμβουμε οι ίδιοι κάνοντας μία επισκευή, σώζοντας το πλαστικό κομμάτι. Λοιπόν, θα είναι μια αρκετά απαιτητική επισκευή. Παρόλα αυτά είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουμε πολύ καλά και έχουμε ανταποκριθεί με μεγάλη επιτυχία στο παρελθόν. Πάμε να πιάσουμε δουλειά. Επιστρέψαμε έχοντας ολοκληρώσει την επισκευή μας στο Lenovo Laptop. Λοιπόν, αυτή τη φορά ο πελάτης μας ήθελε να κατεβάσουμε το κοστολόγιο όσο το δυνατόν περισσότερο. Επίσης θα έπρεπε να παραδώσουμε την επισκευή μας λίγο πολύ ευθυμερών, προκειμένου να μπορέσει να συνεχίσει, μιας και είναι επαγγελματίας. Οι επαγγελματίες, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούν να ζήσουν μακριά από το αγαπημένο τους λάπτοπ ή κινητό. Γι' αυτό έχουν σύμμαχους εμάς, το Λαπτόπολης. Λοιπόν, χωρίς να χρονοτριβούμε, πάμε να δούμε μια πρώτη εικόνα από το λάπτοπ. Το έχουμε καθαρίσει και εξωτερικά. Όπως τα βλέπετε, δεν υπάρχει κανένα σημάδι ρογμής και σπασίματος. Αλλά για να δούμε ακόμη μεγαλύτερη λεπτομέρεια, πάμε να ανοίξουμε την κάμερα, την πίσω κάμερα, και να δούμε τα αποτελέσματα του σέρβις μαζί. Να το λοιπόν. Βλέπετε, είναι σε άψογη κατάσταση, παρόλο ότι έχουμε επέμβει στο υπάρχον πλαστικό. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τα ανοίξουμε με ένα χέρι. Η Lenovo έχει και την ικανότητα να ανοίγει χωρίς το power button. Να το λοιπόν, γρήγορο, καθαρό και αξιόπιστο. Λοιπόν, όπως βλέπετε δεν υπάρχει κανένα σημάδι ρογμής και πάμε να το κλείσουμε. Βλέπετε, ούτε τριξίματα,
ούτε σπασίματα. Πάμε να το δούμε και από εδώ. Άψογο. Έτσι όπως θέλουμε κάθε φορά να παραδίδουμε τα σέρβις μας στους πελάτες μας. Βλέπετε, όπως και να το κάνω, τα πλαστικά συμπεριφέρονται άψογα. Λοιπόν, άλλη μια επιτυχημένη επισκευή. Λαπτόπολης, μην το πετάς, φτιάξε σε εμάς.